Γεια σου παιδιά, όποιος δεν με ξέρει είμαι ο Αρσένης και σήμερα καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο. Θα παίξουμε Stumble Guys και ναι, αυτό. Περιμένουμε να φορτώσει. Παιδιά, τώρα θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια τη σκηνάρα που έχω. Ναι παιδιά. Για να δούμε άμα σας αρέσει η σκηνάρα μου φυσικά. Σας αρέσει παιδιά? Παίρνουμε και αυτά. Έχουμε και εδώ πέρα free πράγματα. Όχι εδώ, εδώ. Ένα free τροχό. Πάμε τροχό στις τύχης. Έτσι. Θέλω ένα τείχο skin τώρα, κανένα legendary. Τζέμσα. Ωραία φίλε, πολύ lucky wheel είναι ρε. Παιδιά μας κορυδεύουνε. Κατευθείαν πας. 10 κλειδιά. Πόσα έχω κάνει? Δεν με νοιάζει πόσα έχω φυσικά, αλλά... Τι είχα πάρει? Αυτό είναι καλύτερο από αυτό που έχω. Λοιπόν, ήρθε η ώρα για μάτς. Γράψτε κάτω στα σχόλια μου. Άμα σας αρέσει το σκηνό και άμα σας αρέσει και το Stumble Guys και παίζετε Stumble Guys. Ναι. Και guys, θέλω να γράψετε άμα παίζετε Stumble Guys ποια είναι αγαπημένη σας πίστα. Και κάντε και ένα like το βίντεο ενώ, όχι την πίστα, το βίντεο. Μας πέτυχε όλους ρε. Τι γίνεται? Θα χάσω ρε φίλε, τρομπούλινγκ. Ωραία. Αυτό το account το έχω ξεκινήσει πριν λίγες μέρες πριν και απλά πήρα το pass. Ναι, κατευθείαν. Δεν το σκέφτηκα καν. Και απλά τέλειωσε η season, ξέρω εγώ ρε. Σε 3 μέρες απλά τέλειωσε η season. Αλλά πήρα αυτό τη σκηνάρα. Και νίκησα τελικά. Ωραία. Για να δούμε τώρα. Τώρα νίκησε και αυτός. Και οι άλλοι εκεί είναι όλοι. Γιατί είναι όλοι εκεί? Εννοείς. Στα δεξιά είναι. Να. Ωραία. Πάω στους δίπλα, μια χαρά. Κάνω βόλτα στους δίπλα, παιδιά. Θα κάνω βόλτα. Έλα, δεν έκανα. Δεν πειράζει. Κολλάω! Δεν πειράζει. Δεν πειράζει που κολλάω. Υγεία πάνω απ' όλα. Ωραία. Έπεσαν ήδη 3 άτομα. Τι? 4, 5. Ένα ακόμα άτομο πρέπει να πέσει τώρα. Ποιος είναι? Τι βλέπουν τα ματάκια μου? Τι βλέπουν τα ματάκια μου? Τι βλέπουν? Έλα ήρθα μαγκά! Πάω μαζί να φύγουμε μακριά σε όλο τον κόσμο τα νησιά. Ωραία, τελευταία πίστα. Ωραία. Ας χορέψουμε. Γιατί δεν χόρεψα? Μπάγκαρε το game. Τώρα θα χορέψω. Και θα το τζάρω κιόλας. Γιατί, ποιος είμαι, έτσι. Πιστεύω θα πάρω κορώνα. Κορώνας, let's go. Ωραία. Μάλιστα. Κόλλησα φουλ.
Για μια στιγμή έμεινα στον αέρα και νόμιζα ανοίξα και απλά μετά βλέπω. Ζουν όλοι, ρε. Τι. Και μετά παρατήρησα ότι κολλάω και απλά μετά, ναι. Αυτό ακριβώς. Τίποτα άλλο. Ακριβώς τίποτα άλλο. Κάτι έχω εδώ τώρα. Αρία 51. What? Πάμε. Έχω σκάσει, τι ζέστη είναι αυτή, ρε. Ευτυχώς που πήγα θάλασσα σήμερα, ρε. Το πρωί. Πραγματικά. Πολύ ζέστη, ρε. Πάρα πολύ, πάρα πολύ. Ωχ, Παναγία μου. Θεέ μου. Είμαστε 4 άτομα. 5, πόσα είμαστε? 4. Ήρθε η ώρα για παρκουάρ. Πέθανα, ρε. Αυτή η πίστα είναι χειρότερη, ρε φίλε. Παιδιά, κολλάω τέρμα, έτσι. Γιατί κολλάω? Τι άλλο θέλεις? Να πάω, ξέρω εγώ, στον ουρανό για να μην κολλάω? Πού θες να πάω, πες μου. Πες τώρα, ρε. Λέγε. Αυτή η πίστα είναι καλή, αλλά μπορεί να νικήσουν την άτομα. Ένας από εμάς εδώ πέρα θα χάσει. Πιου. Φυσιον. Εγώ θα πάω από κάτω. Όχι, πέθανα. Πήγαμε. Ωραία. Nice, very good, very good. Δεν έπεσε αυτό. Όλοι εδώ είναι. Μόνο καλώς έχει τερματίσει. Αχ! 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 Γιατί το... Ωραία. Ποιος έχασε? Ο Τσέστερ. Γιατί? Γιατί? Γιατί είναι πάλι αυτή η πίστα? Άκυρα, δεν είναι η ίδια. Είναι, μπερδεύτηκα τώρα. Όπου έγινε ο Μάικλ Τζάκσον πριν από το GTA, μετά το GTA 6. Αχ, το έκανα! No way, no way, no way, no way, no way, way. Μπρο, δεν το είδα αυτό. Έλα ρε. Κάτω θα πω από πάνω. Παρκούρ! Ωραία. Όχι. Βλακεία. Ωραία.
Let's go. Πάμε. Parkour. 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 Ha. Hoesijn. Live in. Πάμε μάγκα. Έτσι. Πάμε ρε. Μαγειρέψαμε. Ποιος έφυγε? Πιστεύω θα χάσουμε αυτόν ρε. Είναι καλός αυτός πιστεύω. Νίκησε 2 φορές πρώτος. Όχι. Εδώ από το PlayStation πεθαίνω συνέχεια. Αγόρι μου. Φύγε. Αυτή η νίκη είναι δικιά μου. Αχ, έχει την πουνιά, όχι. Πήγε να με ρίξει το αντικείμενο. No way! Με ρίξαν το αντικείμενο. Το είπα ότι είναι καλός ρε φίλε. Let's play. Πόσα κλειδιά έχω δεν ξέρω. Πού είναι η μπουνιά. Unlock. 2 πεντάρια θέλω. 50, 20 έχει εδώ. Στο pass. Το battle pass φυσικά. Ποιο battle pass, τι λέω, stumble pass. Έχω σκάσει full. Πραγματικά αυτή η λίστα δεν αντέχεται. Και θα παίξουμε ένα rank. Θα παίξουμε 2 γύρους rank και μετά μπορεί να παίξουμε και ένα κανονικό και μετά θα κλείσει το βίντεο. Πολύ μικρό βίντεο παιδιά. Δεν πειράζει όμως. Το χαρήκατε λίγο γιατί παιδιά είχα full καιρό να κάνω βίντεο έτσι. Sorry guys. Είχα πολύ καιρό να κάνω βίντεο αλλά τώρα επιστρέφω γιατί απαγορεύεται η μπάλα. Τώρα επιστρέφω, έχω κάνει μπάνια και είμαι δυναμικός. Πάρα πολύ δυναμικός είμαι. Θα δούμε. Μ' ανέβασε ο Στάμι τέτοιος. Εσύ πεις με γκράνι χιτ κουρπάρι, πεζιούκα θα πεθάνω. Όχι! Όχι! Απλά όχι! Αχ, Παναγία μου. Ωραία. Claim. Πήρα κάτι. Ωραία, πάμε. Θα είναι μικρό βίντεο, παιδιά. Δεν πιστεύω να ενοχληθείτε για αυτό το πραγματάκι. Λοιπόν, πρέπει ένα άτομο θα χάσει. Oh, no way! Oh my goodness! Ωραία, nice. Πρώτος 57, 56, 55, 54, 53, 52, 51, 50, 49, 48, 47, 46, 45, 44, 43, 42, 41, 40, 43, 39, 38, 37, 36, 35,
34, 33, 32, 31, 30, 29, 27, 25, 24, 23, 22, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 13, 12, 11, 10, 9, 8. Μπράβο, αγόρι μου, μπράβο, μπράβο. Α, χτύπησα. Α, φα. Γιατί χτύπησα σε ένα επιπλό. Ναι, και σαν το παιχνίδι. Α! Α! Ouch. Μπήκα πρώτο στο ράγκ. Και δεν μπορώ να πάρω μια χρονική κορώνα. Άι! Το μπαίνω ένα κανονικό τσέπ με τα παιδιά. Είναι καλοκαίρι, παιδιά. Δεν μπορώ να κάνω πολύ ένα βίντεο. Σήμερα έγινε θαύμα. Ήταν το μαγικό θαύμα και έκανα βίντεο. Οπότε, ναι. Ναι. Αυτό ακριβώς, ναι. Άι. Τι γίνεται, ρε? Α, καλά, εντάξει. Θα ανέβω εγώ από το αμάξι. Λοιπόν, υπάρχει κόλπα για να περνάσεις ή να ψάχνεις. Δεν είναι έτσι και αδεφία. Κάνεις και parkour. Και μετά γίνεσαι μια εδώ μπάλα. Ω, είναι το κινητό. Γιατί? Ναι. Α! Κολλάω! Κουνιέμαι! Άι! Μπήκε, όσοι κατάλαβαν να το γράψουν στα σχόλια! Παιδιά, δεν θέλει βιασύνη αυτό, δεν θέλει βιασύνη. Δεν θέλει, είπα, όχι θέλει. Μη με σπρώχνετε, είπα. Στο τσάκ, φίλε, μπρο, όγδος. Εκείνος, what the fuck. Άι. Έλα. Πραγματικά, γιατί κουνιάμαι συνέχεια, βοήθεια, και γιατί κολλάω. Αυτό είναι ωραία που είστε, είναι χαρούμενοι. Τώρα αυτή τη στιγμή παίζω ξαπλωμένος. Επειδή παίζω το κινητό και μπορώ να ξαπλώνω. Αυτή είναι η χαρά του κινητού. Yeah! Very good. Αλλά εσύ... Α! Παναγία! Ωχ, μάνα. Ο μπρο έχει φάει bullying. Και πάει, τι βλέπω. Μπρο, γιατί είσαι... Τι λες τώρα? Τι λες, ρε?
υπάρχουν τέτοια skins. Πού είμαι εγώ ρε. Έχω σκάσει κιόλας. Τι θέλω και κάνω καλοκαίρι βίντεο. Άστε να έρθει πρώτα Σεπτέμβρης που είναι και κοντά. Το καλύτερο είναι να κάνεις βίντεο το χειμώνα. Έτσι να φοράς και ένα φούτερ, ένα παντελονάκι, μια χαρά. Δεν θέλει κάτι. Δεν θέλει κόπο. Θέλει τρόπο. Αυτό το λέω συνέχεια. Άλλο που το πω πρώτη φορά σε βίντεο. Anyways. Όχι Παναγία. Ωραία, πηδάμε. Σε αυτήν εδώ πέρα πηδάμε. Αυτό ναι, όχι το άλλο πείσμα. Όσοι κατάλαβαν. Anyways. Να κάνω σε κάποιο βίντεο τραγουδάω, δεν ξέρω. Πραγματικά, εμένα βγαίνα. Πιστεύω το έχω. Εντάξει, λοιπόν. Ωραία, περνάμε από εδώ προς το χ. Ναι, let's go! Νίκησα, πήρα κορώνα. Φεύγω έξω από το map. Και τώρα παιδιά αυτό ήταν το βίντεο, αλλά μπορώ να σας μιλάω για λίγο.